Αυτό ανήκει σε γνωστή, πασίγνωστη παρουσιάστρια της τηλεόρασης. Να το αποκαλύψουμε, ποιανής είναι... Να δείξουμε όλο το στιγμιότυπο, όλη τη φωτογραφία. Λοιπόν, η σεξ πλευρά της Αλεξάνδρας, η κυρία Αλεξάνδρα Πασχαλίδου. Εγώ άλλη εικασία έκανα για το λευκό μες στη μέση. Και εγώ αυτό είπα. Τι είπες εσύ? Εντάξει, ότι η κυρία δεν κρατάει καλή υγιεινή. Και η σερβιέτα, κύριε Elegance, χρησιμοποιείται στη γυναικεία περίοδο και δεν είναι καθόλου ανθυγιεινό. Μιας και τόσο πολύ, κυρία Στεφανίδου, σας απασχολεί το βρακί μου, θα σου το χαρίσω. Θα σου το χαρίσω σε σένα και την ομάδα μου, μήπως και έχεις να ασχολείσαι. Θέλω τα ίδια, φοράγες θες. Θέλω τα κόκκινα.